Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όπως σας έλεγα, θα μιλήσουμε σήμερα με έναν άνθρωπο που είναι μεγάλη μας τιμή που βρίσκεται εδώ πέρα, που βρίσκεται στην τηλεφωνική μας γραμμή. Λοιπόν, με την κυρία Γιολάντα Βαλαούρα, και θα συζητήσουμε πολλά πραγματάκια. Πολλά, καλά, δεν μιλάμε και καμιά ώρα εδώ που τα λέμε. Ναι, γιατί έχει και παράσταση. Ναι, έχουμε και παράσταση. Καλησπέρα, Γιολάντα. Καλησπέρα. Οι Γερμανοί είπανε, λέει, οι Έλληνες να μην μιλάμε πολύ, λέει, στα τηλέφωνα και στα κινητά. Έχουμε πάρα πολλά λεφτά. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, αυτό είναι αλήθεια. Να μιλάμε μεταξύ μας, δηλαδή, τι θέλουν οι Γερμανοί ακριβώς, να γίνουμε σαν κι αυτούς? Δηλαδή, πώς θα γίνει αυτό το πράγμα? Νομίζω ότι θα δυσκολευτούμε λίγο να γίνουμε σαν κι αυτούς, έτσι. Μας δουλεύουν την Ακρόπολη, είμαι πάρα πολύ θυμωμένη. Δεν μου λες, Γιολάντα, την καινούργια ιδέα τους την άκουσες που μας είπανε? Να αρχίσουμε να ξεπουλάμε, λέει, την Ακρόπολη, τα νησιά μας και τέτοια. Πώς δεν το άκουσα, έχω γίνει έξαλλη με αυτό το πράγμα. Δεν το είπα, βέβαια, αυτό το λένε κάποιες εφημερίδες, ξέρεις, πολύ κάπως έτσι, εντελώς ανθελληνικές, δεν είναι επίσημη θέση της γερμανικής κυβέρνησης. Καλά, το φαντάζεσαι να ήταν και επίσημη θέση? Το φαντάζεσαι όμως. Αλλά εδώ που τα λέμε όλα γερμανικά δεν είναι? Το αεροδρόμιο οι Γερμανοί δεν το έχουν, το νοτέ οι Γερμανοί δεν το έχουν. Γεια. Άλλο θέλουν πια από εμάς. Γεια, ναι. Εδώ παίρνουν ήλιο, παίρνουν, να μην πω και τι άλλο, παίρνουν και... Δηλαδή τι θέλουν πια? Τέλος πάντων. Τι άλλο θέλουν, αυτό είναι αλήθεια. Πραγματικά τους τα έχουμε δώσει όλα. Θέλουμε πια. Τι άλλο? Να μας δώσουν τα λεφτά που μας χρωστάνε από την κατοχή, λέω εγώ. Μας πιάνουν και εμάς έτσι κάτι τέτοια. Θυμόμαστε κάθε 3 και λίγο όταν μας τη λένε οι Γερμανοί, εμείς θυμόμαστε ότι μας χρωστάνε λεφτά. Αν μας την πούνε μετά οι Άγγλοι, θα θυμηθούμε τα μάρμαρα του Παρθενώνα που δεν έχουμε πίσω. Καταλαβαίνεις τώρα, όποτε θυμόμαστε κι εμείς. Ήρθαν όλοι εδώ όμως, αυτό το μικρό κομμάτι γης που είναι λουσμένο στο φως και όλοι κάτι πήρανε. Αυτό είναι αλήθεια. Βέβαια, όχι ότι εμείς τώρα, βέβαια δεν έχει καμία σχέση ο σύγχρονος νεοέλληνας της αρπαχτής και της ρεμούλας με τον Έλληνα της Επανάστασης και της αρχαίας Ελλάδας, αλλά βρε παιδιά έλεος, ας πούμε. Χώσε κι άλλα. Τα λεφτά της κατοχής έπρεπε να τα είχαν δώσει. Αλλά αυτά είναι οι δικές μας κυβερνήσεις που πάνε να κάνουν δημόσιες σχέσεις και να γλύψουν τους Γερμανούς και δεν τα ζητάνε ποτέ αυτά τα λεφτά. Κατάλαβες, και το πληρώνουμε τώρα ορίστε. Εγώ πραγματικά σου μιλάω ότι σε ψηφίζω, δηλαδή πες μου ποιο κόμμα θα κατέβεις. Δεν ξέρω. Εγώ είμαι Καντρίνα, είμαι ηθοποιός, δεν έχω σχέση με τα κόμματα. Αλήθεια, δεν μου λες? Είμαι και Έλληνας πολίτης, Έλληνα που ανησυχεί με όλα αυτά που βλέπει και αγωνιά. Είμαι αυτό και τίποτα άλλο, δεν θέλω να ασχοληθώ με την πολιτική. Έχω μία φράση. Ο Κούν έλεγε ότι κάνουμε θέατρο για την ψυχή μας. Οι πολιτικοί όμως παίζουν με τις ψυχές μας, με τις ψυχές των ανθρώπων. Αυτό είναι πραγματικά. Εγώ να παίζω για την ψυχή μου και όχι να παίζω με τις ψυχές των ανθρώπων. Αυτό πραγματικά είναι μια πολύ πολύ μεγάλη αλήθεια, όντως, και όλοι ανησυχούμε για όλα αυτά τα οποία γίνονται. Είτε είναι ιστορίες που μας έρχονται από την Ευρώπη, είτε είναι τα οικονομικά μέτρα που πήραμε εμείς τώρα εδώ εσωτερικά, φυσικά με ένα σπρώξιμο λίγο από την Ευρώπη. Λοιπόν, είτε είναι διάφορα άλλα περίεργα γεγονότα που συμβαίνουν σε αυτή την υπέροχη χώρα που λέγεται Ελλάδα. Δεν μου λες, Γιολάντα, σου έχει γίνει καμιά πρόταση ποτέ να κατέβεις με κάποιο κόμμα? Όχι, δεν μου έχει γίνει ποτέ. Λες τώρα αυτό όλο που λέμε να γίνει αφορμή? Είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος είμαι ενεργός πολίτης. Δεν θα καθίσω με τα μάτια κλειστά και με τα αυτιά κλειστά. Το παρακολουθώ ότι γίνεται και έχω αγωνία για όλο αυτό που συμβαίνει. Που είμαστε, που πάμε, βρε παιδιά. Δηλαδή με αυτή τη λογική. Τώρα δεν ξέρω, αλήθεια σου λέω, δεν με ενδιαφέρει η πολιτική. Το θέατρο με ενδιαφέρει και η δουλειά μου. Και η ζωή μου. Να είναι καλά, να είμαι γερή, οι άνθρωποι που αγαπάω, να είναι όλος ο κόσμος καλά. Λοιπόν, πραγματικά και εμείς αυτό ευχόμαστε και είμαστε όλοι έτσι, ανησυχούμε για όλα αυτά τα οποία γίνονται στην πατρίδα μας. Ευελπιστούμε βέβαια ότι τα πράγματα θα πάνε καλύτερα. Έχουμε μια θετική ενέργεια μέσα μας. Μακάρι, μόνο αυτό μας έχει μείνει. Δεν μας έχει μείνει τίποτα άλλο. Όλα τα άλλα θέλουν να μας τα πάρουν. Δεν μου λέτε, ρε Γιολάντα, εδώ πέρα στη Θεσσαλονίκη, γιατί μας έχεις έρθει εδώ πέρα, τι συμβαίνει? Εδώ στη Θεσσαλονίκη ήρθαμε με το άνθος του Κάκτου, ναι. Όπου παρόλη την κρίση και όλα αυτά που γίνονται, φύγαμε από το θέατρο Ηλίσια Ντενίση το Σάββατο που ήταν η τελευταία μας παράσταση στην Αθήνα, με ένα θέατρο πίχτρα στον κόσμο, με ουρές, με 800 άτομα, και ήρθαμε στη Θεσσαλονίκη. Το είχε βέβαια αποφασίσει η Μιμή από την αρχή της σεζόν, μας είχε πει ότι φέρτος ένα μήνα πριν το Πάσχα θα πάω στη Θεσσαλονίκη. Δεν θα κάνω αυτό που κάνουν όλοι, που πάνε όλοι μετά το Πάσχα. Εγώ θα πάω μες στο χειμώνα. Τη λέμε, μα αν πηγαίνουμε καλά και σκίζουμε και αυτά, θα πάμε. Σκίζω, δεν σκίζω, λέει θα φύγω. Θέλω να πάω στη Θεσσαλονίκη. Το είχε βάλει από την αρχή. Και έτσι ανεβήκαμε με την παράσταση επάνω. Πάμε πάρα πολύ καλά. Ξεκινήσαμε προχθές. Ναι. Για πες μας, και
Πού βρίσκεται όλο αυτό? Θέατρο Αθήνεων. Ναι, ναι. Πολυτυφλών, το ξέρετε όλοι, εδώ η Θεσσαλονίκη. Βέβαια. Ναι. Πολύ ωραίος χώρος. Εγώ από το ξενοδοχείο κάθε μέρα μου αρέσει που περπατάω κάνω αυτή την υπέροχη βόλτα από την παραλία για να έρθω στο θέατρο. Τι τυχεροί που είσαστε εσείς εδώ στη Θεσσαλονίκη. Ξυπνάτε και βλέπετε τη θάλασσα. Εμείς πρέπει να κάνουμε μια ώρα δρόμο να πάμε στον Πειραιά να δούμε θάλασσα. Κοίτα, θα σου πω και την άλλη άποψη. Είμαστε πολύ τυχεροί όντως που βλέπουμε τη θάλασσα. Πραγματικά είμαστε πολύ τυχεροί. Είμαστε πολύ άτυχοι όταν βολτάρουμε στη θάλασσα και κοιτάμε μέσα στη θάλασσα από πολύ κοντά. Αυτό είναι το κακό. Δεν πρέπει να κοιτάμε δεξιά περπατώντας. Λες, έχει αυτοκτονικές τάσεις. Εντάξει, να σου πω την αλήθεια, και εγώ διαφωνώ με αυτό. Και επειδή έχω πάρα πολύ οι κολλητοί μου φίλοι, οι αγαπημένοι μου άνθρωποι είναι όλοι Θεσσαλονικείς και Βορειοελλαδίτες. Έχω ένα, δεν ξέρω, κάποιο κάρμα φαίνεται έχω με τη Βόρειο Ελλάδα. Η αλήθεια είναι ότι η Θεσσαλονίκη έχει μια μελαγχολία, όλη αυτή η συννεφιά, όλο αυτό το πράγμα. Δεν μπορώ να πω ότι είναι η ερωτική πόλη. Εγώ ερωτικές πόλεις λέω τις νότιες, κάτω εκεί Κρήτη, Δωδεκάνησα, που είναι μέσα στον ήλιο. Εδώ είναι, ξέρεις, μια συννεφιά, όλο αυτό. Έχει μια γλυκιά μελαγχολία. Αυτό μου αρέσει που λες, όντως. Βόρειο Ελλάδα ωραίο πάντα. αυτό. Η οποία είναι και πολύ δημιουργική. Γι' αυτό και πάρα πολλοί δημιουργοί και σοβαροί δημιουργοί έχουν βγει από τη Θεσσαλονίκη να ξεκινήσουμε από το Σαββόπουλο να πάμε και πού να πάμε. Και πού να πάμε, όντως έχουν βγει σοβαροί δημιουργοί από εδώ πέρα και φοβεροί τραγουδοποιοί. Τι να πεις για τη Θεσσαλονίκη, θες 15 εκπομπές και λίγες είναι. Όντως, αυτό είναι. Δεν μου λες, Γιολάντα. Ναι. Με την μεγάλη φυσικά, με μην ταινίσει, όχι σε ηλικία βεβαίως, σε ηθοποιό έτσι, και τον απίστευτο. Με τον Κώστα το Βουτσά, παιδιά, είναι υπέροχο. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω, αυτό έχεις ξανασυνεργαστεί με αυτούς τους δύο? Κοίταξε να δεις, με τη Μιμή την Ταινίση είναι η τρίτη φορά που συνεργάζομαι. Είχα δουλέψει μαζί της πιο παλιά στη Θεοδώρα και στην Μπουμπουλίνα στην Αθήνα, που όταν έκανε αυτές τις μεγάλες παραγωγές του Ακροπόλ. Με τη Θεοδώρα είχαμε παίξει και εδώ στη Θεσσαλονίκη. Καλοκαίρι ήταν στο θέατρο Δάσους. Πάμε 5.000 κόσμο. Αυτό που θυμάμαι ήταν επειδή έκανα γυρίσματα στην Αθήνα. Ήταν τόσο πολύ ο κόσμος που πήγαινε στο θέατρο να δει την παράσταση, που πήγαινα με τη μοτοσυκλέτα της αστυνομίας για να μπορέσω να φτάσω στο θέατρο. Δεν μπορούσα. Ναι, συμβαίνουν και αυτά καμιά φορά, ναι, συμβαίνουν. Εγώ σε αυτή την παράσταση έχω ένα έτσι μικρό αλλά χαρακτηριστικό πάρα πολύ ρόλο. Ναι. Έχω την αγαπημένη του Κώστα του Βουτσά. Σκηνές μου δηλαδή είναι με τον Κώστα του Βουτσά, ο οποίος είναι απίστευτος, παιδιά. Πες μας εντυπώσεις. Είναι τιμή για έναν ηθοποιό να δουλεύει με τον Κώστα του Βουτσά. Καταρχήν είναι τρομερά ευρηματικός και κάθε βράδυ όμως κάτι καινούριο θα βρει να μου κάνει επάνω στη σκηνή. Το φαντάζομαι αυτό, το φαντάζομαι, εντάξει. Είναι για μένα, δηλαδή είμαι συνέχεια στη ζήτα. Τι θα μου κάνει, θα μου πει για να απαντήσω ανάλογα. Είναι φοβερός, είναι εξαιρετικός, τον αγαπώ πάρα πολύ. Και εμείς τον αγαπάμε, δεν το συζητάμε έτσι. Είναι από τους αγαπημένους μας και το ξέρετε ούτως ή άλλως. Άλλωστε με τις ταινίες του, όπως και εσείς φαντάζομαι. Όχι, μόνο καλά. Να είναι καλά, όντως. τίποτα άλλο δεν μπορώ να πω. Σου έχω ακόμα μια πιο κρίσιμη ερώτηση. Ό,τι θέλεις, δεν φοβάμαι τίποτα. Λοιπόν,